Γεια σας, καλώς ήρθατε στο δεύτερο Java tutorial, όπου έχουμε δείξει πλέον τι χρειάζεται για να κάνουμε εγκατάσταση στο προηγούμενο tutorial και πάμε σε αυτό να κάνουμε το κλασικό πολύ απλό προγραμματάκι όπως ξεκινάμε σε όλα, με το να μας εμφανίσει ένα Hello World το πρόγραμμά μας. Για αρχή λοιπόν ερχόμαστε εδώ πέρα πάνω, πατάμε File, New Project, επιλέγουμε Java Project, πατάμε Next, το ονομάζουμε όπως εμείς θέλουμε, εγώ θα το ονομάσω Test και πατάμε Finish. Μόλις λοιπόν γίνει το project μας, βλέπετε εδώ πέρα αριστερά που έχει εμφανιστεί το Test, ανοίγουμε το βελάκι και λογικά πρέπει να έχετε ένα που λέει SRC και ένα πέρα που λέει JRE System Library. Ερχόμαστε εδώ πέρα στο SRC, κάνουμε δεξί κλικ, New και φτιάχνουμε μια καινούρια class. Για να δουλέψει ένα οποιοδήποτε πρόγραμμα στη Java πάντα θα χρειαζόμαστε να φτιάχνουμε μια class. Οπότε φτιάχνουμε τη class, την ονομάζουμε όπως εμείς θέλουμε. Ας την ονομάσω YouTube και πατάμε Finish. Έχει λοιπόν δημιουργηθεί η class YouTube όπως βλέπετε εδώ πέρα. Κάτι που θέλω να σας δείξω είναι αυτό το χρήσιμο που βιώνει οι αριθμοί σε κάθε αριστερά για να ξέρουμε σε ποια γραμμή βρισκόμαστε. Πάμε Window, Preference, μετά αν θυμάμαι καλά ανοίγουμε το General, ερχόμαστε εδώ πέρα Editors, Text Editors, το επιλέγουμε και κάνουμε tick εδώ πέρα που λέει Show Line Numbers και πατάμε OK για να εμφανίζονται εδώ πέρα οι αριθμοί. OK και πάμε να γράψουμε το πρώτο μας πρόγραμμα, το οποίο θα είναι το Hello World. Για αρχή λοιπόν μέσα στα άγκιστρα στη class γράφετε public, όπως το βλέπετε, static void main, όπου ουσιαστικά εδώ πέρα δημιουργούμε μία method όπως το αποκαλούμε στη Java, όπου αυτό είναι το method header και από κάτω θα δούμε το method body, όπου δηλαδή τα δύο μαζί κάνουν το method. Σίγουρα για αρχή δεν θα το καταλάβετε τι κάνουμε, αλλά σταδιακά σε tutorials θα καταλάβετε για ποιο λόγο τα γράφουμε αυτά. Απλά τώρα αντιγράψτε έτσι όπως είναι, όπως τα βλέπετε και σιγά σιγά σε επόμενα tutorial θα τα καταλάβουμε. Ωραία, αφού λοιπόν γράψετε αυτό public static void main, ανοίγουμε παρένθεση string args και βάλουμε αυτές τις παρενθέσεις, μέσα λοιπόν στα άγκιστρα, αυτό είναι method header, μέσα λοιπόν στα άγκιστρα εδώ πέρα θα πρέπει να γράψουμε το πρόγραμμά μας, το οποίο θα εμφανίζει το Hello World ή γενικά το οτιδήποτε θέλουμε να εμφανιστεί. Οπότε γράφουμε system.out.println, νομίζω είναι κατανοητό, δηλαδή το τι σημαίνουν οι εντολές, και ας γράψουμε Hello World. Ας βάλουμε και ένα θαυμαστικό και φυσικά ερωτηματικό. Ωραία. Αντίθετα λοιπόν με άλλα προγράμματα που ίσως ξέρετε και έχουμε δει, εδώ πέρα έχουμε system.out, δηλαδή το σύστημά μας να μας εμφανίζει την γραμμή print line hello world. Γενικά ό,τι θέλουμε να γράψουμε. Ερχόμαστε εδώ πέρα πάνω αριστερά στο run, το πατάμε, αυτό που μας εμφανίζει πατάμε OK, και αν το πρόγραμμά σας είναι σωστό, εδώ πέρα κάτω αριστερά θα πρέπει να εμφανίζεται το οτιδήποτε έχετε γράψει. Εγώ έγραψα Hello World, εμφανίζεται Hello World. Οπότε για πρώτο tutorial τι κάναμε? Για αρχή δείξαμε ότι για να φτιάξουμε το οποιοδήποτε πρόγραμμα χρειαζόμαστε μία class. Οπότε ερχόμαστε εδώ πέρα, μάλλον για αρχή File, New, Project, επιλέγουμε Java, Next, το ονομάζουμε και πατάμε Finish. Μετά μόλις εμφανιστεί, ερχόμαστε εδώ πέρα στο SRC, κάνουμε δεξί κλικ, New, Class, τη φτιάχνουμε κανονικά Finish και πλέον μέσα στην class που εγώ την έχω ονομάσει YouTube,
γράφουμε από κάτω μία method. Εγώ έχω γράψει μία public static void main. Για αρχή σας ξαναλέω, είναι πολύ νωρίς για να εξηγήσουμε τι σημαίνουν αυτά εδώ πέρα. Απλά αντιγράψτε έτσι όπως είναι και σταδιακά στα επόμενα tutorials θα καταλαβαίνετε για ποιο λόγο τα βάζουμε. Και πλέον για να εμφανίσουμε κάτι που εμείς θέλουμε, γράφουμε system.out.println, αυτό σημαίνει println, σημαίνει print line, και μέσα στις παρενθέσεις και στα αυτάκια αυτό το κείμενο που εμείς επιθυμούμε. Ερχόμαστε εδώ πέρα, πατάμε το plain και κάτω αριστερά θα πρέπει να μας εμφανίσει αυτό που έχουμε μέσα στις παρενθέσεις. Αυτά ήθελα να σας πω σαν πρώτο tutorial για τη Java και τα λέμε σε επόμενα tutorials.